Φωτεινή Δημητρίου, ιδρύτρια του συστήματος Yoga Family Violin Alignment και συγγραφέας παραμυθιών. Η αγάπη μου για τη γιόγκα με οδήγησε σε σπουδές στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Διδάσκω 9 χρόνια γιόγκα. Είναι σπουδαίο να βλέπεις τους ανθρώπους να ανθίζουν μέσα από την πρακτική τους. Οι αναπνοές γεμίζουν ζωτικότητα ολόκληρο τον οργανισμό. Ο διαλογισμός μας φέρνει στο κέντρο μας. Εμβαθύνουμε στην πρακτική μας μέσω της εκπαίδευσης δασκάλων γιόγκα. Συνεχίζουμε στην εκπαίδευση δασκάλων γιόγκα για παιδιά και διευρύνουμε τη συνειδητότητά μας. Προσφέρουμε υπηρεσία στα παιδιά. Ασχολούμαι με τη γιόγκα κάτι λιγότερο από 2 χρόνια και η διαφορά είναι τεράστια. Με βοήθησε πάρα πολύ να ξεπεράσω το άγχος που το είχα μπόλικο στη ζωή μου. Η γιόγκα για μένα σημαίνει υγεία και θεραπεία, συγκέντρωση και γαλήνη του νου. Μέσω της γιόγκα έχω πιο συνειδητή ζωή, γνωρίζω τον εαυτό μου, η συνειδητότητά μου διευρύνεται και για μένα η γιόγκα είναι ένα ταξίδι προς την απελευθέρωση.